Είναι κόρη σου. Η Πάτη είναι κόρη σου. Τι είπες, τι εννοείς? Πώς γίνεται η Πάτη να είναι κόρη μου? Ναι, είναι αλήθεια. Σου λέω την αλήθεια για πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό που σωπαίνω. Σου λέω την αλήθεια, η Πάτη είναι κόρη μας. Συγχώρα με. Συγχώρεσέ με. Του το είπε! Του το είπε! Ολέ, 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 ολέ! Κάρμεν, έλα, χόρεψε μαζί μου έτσι! Ολέ, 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 ολέ! Κάρμεν! Στάσου πια, κακουλάρι, σε ηρέμησε. Στάσου η Πάτη να χορεύεις. Καλύτερα σκέψου τι θα απαντήσεις στο Λεάντρο. Σε τι να το απαντήσω? Σε όλες αυτές τις ραδιουργίες που έκανες για να μην μάθει ποτέ ότι η Πάτη είναι κόρη του. Γιατί αυτή τη φορά, Μπιάνκα, την πάτησες άσχημα. Τελικά βλέπω ότι όσους στόχους και αν έβαλες στη ζωή σου, τους πέτυχες. Εγώ όμως θα γίνω η πρώτη σου εξαίρεση. Να μην είσαι τόσο σίγουρος, αγοράκι. Ναι, είμαι. Λοιπόν, εγώ όχι. Είμαι. Εγώ όχι. Εγώ ναι. Εγώ όχι. Εγώ ναι. Ο τελευταίος κερδίζει, οκ. Σταμάτα. Αυτό δηλαδή τι σημαίνει τώρα? Σημαίνει ότι σε νίκησα. Και δεν έχεις δικαίωμα να μου αντιμιλάς. Βλέπεις, λοιπόν, κάνεις σαν παιδί. Αυτά τα κάνουν τα κοριτσάκια. Όχι. Τα κοριτσάκια. Όχι. Ναι, είσαι το παιδί της μαμάς που έχει μάθει να του κάνουν όλα τα χατήρια. Αλλά εγώ είμαι ολόκληρος άνδρας, καλή μου. Δεν θα με ξεγελάσεις. Μην παιδεύεσαι. Δεν θα τα καταφέρεις με τίποτα. Λες ότι δεν θα σε ξεγελάσω. Για να δούμε αν θα μπορέσω τελικά να σε καταφέρω, αγοράκι. Για να δούμε πόσο αντέχεις. Ήρθα να σε δω γιατί είμαι πολύ στεναχωρημένος για την αδελφή μου. Έκανες πολύ καλά που ήρθες να με δεις, Μάτι. Επίσης ήρθα να σε δω γιατί αυτό που εμείς ξεκινήσαμε διακόπηκε αρκετές φορές μέχρι τώρα, έτσι? Ναι, έχεις δίκιο. Τι συνέβη, έγινες κατακόκκινη, μήπως αγχώθηκες? Ναι, μπορεί. Δεν ξέρω, αγχώθηκα. Ξέρεις καλά το λόγο. Δεν με έχουν φιλήσει ποτέ. Και χαίρομαι που εσύ θα είσαι ο πρώτος που θα με φιλήσεις, Μάτι. Βλέπεις, μου φαίνεται... Σου φαίνεται? Τι? Μου φαίνεται απίστευτο. Σοβαρά μου το λες? Ναι, γιατί από την πρώτη στιγμή που σε είδα σε ερωτεύτηκα. Ξέρω, αυτό μου το είπες. Να σου ζητήσω κάτι? Τι? Θα ήθελα να μου το αφηγηθείς και πάλι. Αλήθεια? Σε παρακαλώ. Εντάξει, θα το πω ξανά. Είσαι καλά, πονάς πουθενά? Όχι, ευτυχώς. Ευχαριστώ. Πώς σε λένε? Πάτη, εσένα? Ματίας. Λοιπόν, από εκείνη την ημέρα δεν σταμάτησα ούτε λεπτό να σε σκέφτομαι. Εσύ ήσουν ο πρώτος μου, Λεάνδρο, ο πρώτος μου έρωτας. Ήσουν τα πάντα για μένα. Όταν έφυγες κι εγώ κατάλαβα ότι ήμουν έγκυος, σε αναζήτησα γιατί ήθελα να σου το πω, γιατί ήθελα να σου πω ότι περιμένω το παιδί σου. Αλλά δεν σε βρήκα. Και η μαμά σου έκρυβε τα γράμματα. Κι εγώ περίμενα μια απάντηση από σένα που ποτέ δεν ήρθε. Και τότε κατάλαβα πως δυστυχώς με ξέχασες για πάντα. Πως δεν με αγαπούσες πια. Και πως ίσως αυτό που είχε συμβεί με εμάς δεν σήμαινε τίποτα για σένα. Αποφάσισα να κρατήσω το παιδί χωρίς να σε ξεχάσω ούτε μια μέρα. Της μιλούσα συνέχεια. Της έλεγα πόσο καλός και όμορφος είναι ο μπαμπάς της. Όταν γεννήθηκε η Πάτη,
ένιωσα πολύ μόνη. Και έκλαψα πολύ όλα αυτά τα χρόνια, μόνη. Ορκίζομαι πως ήθελα να στο πω, Λεάνδρο, ορκίζομαι. Ήθελα να σου πω την αλήθεια. Μίλα μου. Πες μου κάτι, σε παρακαλώ, μίλα μου. Δεν το πιστεύω. Αδύνατον. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι η Πάτη, η γλυκιά Πάτη είναι κόρη μου. Πώς μπόρεσες, γιατί... Λεάνδρο! Όχι, δεν είπα ψέματα. Ποτέ δεν θα έκανα κάτι τέτοιο. Αυτή τα επινοεί όλα. Γιατί θέλει το κακό μας, γιατί είναι κακιά και άσπλαχνη, γιατί είναι τρελή, Λεάνδρο. Και τη μισώ, τη μισώ. Μπιάνκα, έλεος. Τι συμβαίνει? Δεν είσαι πιστευτή. Είσαι υπερβολική. Το μίσος το βγάζει πολύ έντονα. Μα είναι πολύ φυσικό να τη μισώ. Προσπάθησε να μην το δείχνεις. Πώς να το κάνω, πες Δοκίμασε μου. κάτι άλλο, Να δοκιμάσω. Άντε. Αχ, Λεάνδρο, τι σου είπε, ότι λέω ψέματα? Αχ, μα είναι απέσια, είναι τρελή. Εγώ ποτέ δεν θα έκανα κάτι τέτοιο. Εγώ είμαι αθώα, δεν είπα τίποτα, δεν επινόησα τίποτα. Λέει βλακίες. Πίστεψέ με, Να σε σου πω, παρακαλώ. Μπιάνκα, όλα αυτά που λες, όλα αυτά που κάνεις μοιάζουν με τραγωδία. Είναι υπερβολικά. Αφού δεν ξέρω τι να κάνω. Καλά, συνέχισε εσύ και θα σε βοηθήσω εγώ που είμαι ηθοποιός. Κομπάρσος. Καλά, μπορεί να μην σπούδασα υποκριτική, αλλά έκανα σεμινάρια. Θα σε βοηθήσω. Εσύ πρέπει να σκεφτείς ότι είσαι μια οχιά. Ενώ εσύ, κοιτάχτηκες στο καθρέφτη. Τι σχέση έχω εγώ με αυτό που κάνουμε? Εσύ είσαι μια οχιά. Εσύ πρέπει να κάνεις την οχιά να σου βγαίνει το δηλητήριο. Μπιάνκα. Α, Ωραία. Ήρθαμε. Γιατί μας τηλεφώνησες? Λοιπόν, σας τηλεφώνησα γιατί παρόλο που είμαστε τσακωμένες θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Και μη φανταστείτε πως θα με συγκινήσετε και θα ξεχάσω όλα αυτά που μου κάνατε. Αλλά ίσως και να μαλακώσω και στο τέλος θα σας συγχωρήσω. Ίσως, δεν ξέρω, δεν είμαι ακόμη βέβαιη. Καλά, εντάξει, έλα, άντε, πες μας. Ωραία, χρειάζομαι τη γνώμη σας. Λέγε. Ωραία, λοιπόν, σ' ακούμε. Ωραία, αρχίζω. Προσέξτε με. Αν κάποιος σας έλεγε ότι είσαστε κακομαθημένα κοριτσάκια, τι θα απαντούσατε εσείς σε αυτό τον κάποιον, ας το πούμε χ αυτόν? Τι θα του λέγατε, πείτε μου. Στάσου, περίμενε. Ποιος σου είπε ότι είσαι κακομαθημένη, Αντωνέλα? Είναι δυνατόν να σκεφτήκατε ότι είμαι μια κακομαθημένη? Φυσικά. Αυτό πιστεύουμε ότι είσαι κακομαθημένη. Γιατί? Για πες μου, ξέρεις να στρώνεις το κρεβάτι? Όχι. Να ανάβεις το τζάκι? Όχι. Να φτιάξεις μια σαλάτα ή κάτι άλλο? Όχι. Η Δέσπη έχει δίκιο. Είσαι πολύ κακομαθημένη, Αντωνέλα. Καλά. Δεν πειράζει, ηρέμησε. Γιατί εμείς, τουλάχιστον εγώ, κατάλαβα ποιος ήταν. Αχ, ναι, και εγώ το κατάλαβα. Ναι, φαντάζομαι ποιος ήταν εκείνος που το είπε. Εκείνος? Ναι. Λοιπόν, πείτε μου, ποιος νομίζετε ότι μου το είπε? Ο θείος σου. Το είπε ο θείος σου, Νίκολας. Όχι, γιατί τελικά δεν είναι. Τι? Πώς δεν είναι θείος σου? Μας κάνεις πλάκα, έτσι? Γιατί δεν μου το είπες, γιατί δεν μου είπες ότι η Πάτη είναι κόρη μου? Γιατί όταν με συνάντησες τότε την πρώτη φορά, όταν με είδες στο νοσοκομείο, δεν μου το είπες? Φοβήθηκα να στο Τι φοβήθηκες, τι? Φοβήθηκα μη μου πάρεις το παιδί μου. Μήπως θυμώσεις μαζί μου. Να σου πάρω το παιδί, εγώ θα σου έπαιρνα το παιδί. Μα για ποιο τέρας με έχεις περάσει για να κάνω κάτι τέτοιο επιτέλους? Σε ρώτησα 1000 φορές. Κάρμεν, η Πάτη είναι κόρη μου. Κάρμεν είναι. 1000 φορές σε ρώτησα. Μέχρι που έκανα το τεστ DNA χωρίς να το ξέρεις, για να μάθω επιτέλους την αλήθεια. Έκανα το DNA. Το αποτέλεσμα βγήκε αρνητικό, Κάρμεν. Γιατί? Πάλι ψέμα ήρθες να μου πεις? Μου πουλάς πάλι παραμύθια, Κάρμεν. Άρχισες πάλι να με κοροϊδεύεις. Και δεν έχεις να μου πεις τίποτα άλλο? Περίμενα τόσον καιρό αυτή τη στιγμή. Ονειρεύτηκα πολλές φορές πώς θα σου πω αυτό που αισθάνομαι για σένα. Και τώρα
Δεν βρίσκω λόγια να εκφραστώ, Ματίας. Έλα τώρα. Προσπάθησε να μου μιλήσεις. Από την πρώτη στιγμή που σε είδα, κατάλαβα ότι θα σε ερωτευόμουν, Ματίας. Ονειρευόμουν να σε ξαναδώ. Μέχρι που σε συνάντησα, εδώ στο Μπουένος Άιρες. Και τότε έπαθα κάτι. Κάθε φορά που με πλησίαζες, δεν ξέρεις πώς χτυπούσε η καρδιά μου. Όμως, εσύ αγαπούσες την Αντωνέλα. Και εκείνη είναι τόσο όμορφη. Εγώ ποτέ δεν περίμενα ότι θα γυρίσεις να με δεις. Ποτέ δεν περίμενα ότι θα με αγαπήσεις. Χαίρομαι που μου μιλάς έτσι. Εσύ είσαι μοναδική, Πάτη. Κουδούνι. Πάω να ανοίξω. Εντάξει. Ποιος είναι, ποιος να είναι τέτοια ώρα, για το Θεό. Γεια. Γεια. Δεν ενοχλώ, έτσι. Όχι. Όχι, όχι. Πέρασε. Καθόλου, έλα. Γεια σου, Πάτη. Γεια. Ήρθα να μου πείτε μήπως έχετε κάποιο νέο από τη Ζωζέ. Γεια. Ποια είσαι εσύ? Είμαι η νέα συγκάτοικός σου από σήμερα. Μου είπανε ότι θα μοιραστούμε το δωμάτιο. Ζωζεφίνα. Εγώ είμαι η Σεσίλια. Είσαι καιρό σε αυτό το σχολείο? Ναι. Εσύ? Γιατί είσαι εδώ? Σε φέραν οι γονείς σου? Όχι. Εγώ το ζήτησα. Πώς το ζήτησες εσύ? Εδώ είναι απέσια. Ναι. Αλλά δεν με νοιάζει. Είμαι εδώ για να ξεχάσω κάποιον που αγαπάω με όλη μου την ψυχή. Δεν μπορώ να τη βγάλω από το μυαλό μου, παιδιά. Σας ορκίζομαι πως όλη την ώρα τη σκέφτομαι. Δεν ξέρετε πόσο πολύ θέλω να τη δω. Έχεις δίκιο, ηρέμησε, θα γυρίσει. Δεν νομίζω να αντέξει να μείνει για πολύ εκεί πέρα. Σωστά. Πιστεύω πως αυτή η τρέλα θα τελειώσει σύντομα. Ναι, Γκουίντο. Ούτε ο πατέρας της θα αντέξει μακριά από την κόρη του. Θα το μετανιώσει γρήγορα. Και η μάνα της. Ναι. Αγαπάει πολύ τα παιδιά της. Γκουίντο, εσύ τώρα δεν πρέπει να απελπίζεσαι. Πρέπει να σκέφτεσαι θετικά και η Ζωζέ θα γυρίσει. Θυμήσου τα λόγια μου. Εσύ Εγώ τι, Γκουίντο? δεν θα πεις τίποτα?